Η κοκκινοσκουφίτσα μαμά. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα μεγάλο δάσος που ζούσανε σκιουράκια πολύ ευτυχισμένα. Από εκεί περνούσε κάθε μέρα η κοκκινοσκουφίτσα που πήγαινε στη γιαγιά της που ζούσε στην άκρη του δάσους. Ώσπου ξαφνικά, να την, έρχεται! Σε συνάντησα στην πλάζ και φορούσες τυρκουάζ, και φορούσες τυρκουάζ στο λαιμό μαντήλι με τον ήλιο στην καρδιά μου, την αχτίδα στα μαλλιά μου, την αχτίδα στα μαλλιά σου καίγε τα χείλη. Ήταν τόσο ξένιαστη μέχρι που έμαθε ότι στο δάσος κυκλοφορεί ο κακός ο λύκος και ένιωσε μια μικρή ταραχή. Ο αέρας φυσούσε δυνατά. Ώσπου ξαφνικά, νάτος, έρχεται ο κακός ο λύκος. Λύκε, κοίτα ένα λουλουδάκι εκεί. Ξυπούν το βράδυ στην τάρατα τον Ανδρέα, μέτρο τους τύπους στο αίμα μέτρο, πίσω από τον τοίχο πάλι θα είμαστε παρέα. Τα-τα και εσύ, τα-τα και εγώ, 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 τα-τα και εσύ, τα-τα και εγώ. Λύκε, είσαι εδώ. Εδώ εσύ. Και τώρα θα σε κυνηγήσω, να σε πιάσω, να σε βάλω κάτω να παίξουμε. Να σου πω, πες σου. Είσαι ψευδόσκεπτήνης. Αλλά έχω μεγάλο τέτοιο. Λύκε, είσαι εδώ. Είμαι εδώ. Πού πας, κοκκινοσκουφίτσα? Εγώ πάω στη γιαγιά μου που της έχει ανέβει πίεση στα 19 και είναι πάρα πολύ σοβαρά. Πάω να της τη μετρήσω. Όχι, περίμενε. Να παίξουμε. Όχι, η μαμά μου είπε να μην παίζουμε λύκους. Εμένα ναι, μου είπε η μαμά μου. Κοκκινοσκουφίτσα. Ναι. Τι έχεις μέσα στο καλαθάκι? Στο καλαθάκι μου, θα σου δείξω. Έχω ένα μήλο, ένα γκυλιντάι, ένα καποτουλίνι και ένα πιεσόμετρο να μετρήσω την πίεση της γιαγιάς μου. Τώρα θα σε πιάσω. Δεν θα με πιάσεις. Μην με πιάνεις, μην με πιάνεις, μην με πιάνεις, μην με πιάνεις, μην με πιάνεις. Και γυρίζαν γύρω μαζί με τα σκιουράκια μέχρι που νύχτωσε. Έκανε πολύ κρύο και η Χιονάτη που έψαχνε όλη μέρα το Βασιλόπουλο ξεμάκρινε από τους 7 νάνους και χάθηκε μέσα στο δάσος. Ώσπου ξαφνικά, να την, έρχεται η Χιονάτη. Τα γόρι μου, γλυκό και τραγανό σαν καραμέλα και πόζες όταν παίρνει άντρα όρι μου. Τα γόρι μου είναι μουρλια, είναι τρέλα, χιλάκι πέτρο και λέσο και μάγουλα περικοκό. Ρίκο, ρίκο, ρίκοκο, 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 ρίκο, ρίκο, ρίκοκο, ρίκο, ρίκοκο. Hey! Καλέ, πού είναι αυτός ο ρημάδης, ο Βασιλόπουλος? Έσω σκλαβενίτη. Και έτσι η Χιονάτη με την κοκκινοσκουφίτσα και τον κακό λύκο άρχισαν το παιχνίδι. Πού! Ανέβηκα σε ένα βουνό και είδα ένα γουρούνι, το κοίταξα καλά και σου μοιάζε στη μουρή. Βγαίνεις εσύ, βγαίνεις. Κοκκινοσκουφίτσα, να σου πω. Τι. Σ' αρέσει ο λύκος? Μ' αρέσει, αλλά δεν στο λέω. Ναι, γιατί τώρα πρέπει να πάω στη γιαγιά μου να της μετρήσω την πίεση που είναι πάρα πολύ άρρωστη η γιαγιά μου. Και εγώ χαίστηκα πιο πολύ. Και με αυτά και με εκείνα και με τ' άλλα πέρασε η ώρα. Ώσπου ξαφνικά ακούγεται ποδοβολητό αλόγο. Έρχεται από μακριά το Βασιλόπουλο του παραμυθιού. Χιονάτη, έρχεται ο τεχνός. Έρχεται!
καλώς μου έχουμε γιορτή. Φέρτε μου δώρα από όλη τη χώρα, έρχεται την αυγή. Μανά, το Βασιλόπουλο που ξεπεζεύει τ' άλογο και έρχεται να συναντήσει τη Χιονάτη. Ώσπου ξαφνικά... Στην απάνω γειτονίτσα, στην απάνω γειτονίτσα. Μ' αγαπάνε δυο κορίτσα, στην απάνω γειτονίτσα. Μα εγώ πονάω γυάλι, με γοργονά στα κρογιάλι. Νίκε, τι γίνεται, πώς πάει? Βασιλόπουλε, ήθελα να παίξουμε. Να παίξουμε, τι παιχνίδι? Να παίξουμε τις τρικλοποδιές. Τρικλοποδιές, πολύ ωραία, πώς παίζετε? Περπατάω. Το Βασιλόπουλο είναι χαζός, πολύ χαζός είναι. Εσύ είσαι χαζή. Ήταν όλα ωραία, αγνά και ανέμελα και όλοι πέσανε για ύπνο. Εκτός από τον πονηρό το Λύκο. Ώσπου ξαφνικά ο Λύκος σάλταρε. Λαέ του δάσους, ως πότε θα δούμε στα παραμύθια? Ξυπνήστε, ξύπνα και εσύ Χιονάτη, και εσύ η κοκκινοσκουφίτσα, και εσύ Μαρινόπουλο του παραμυθιού. Ως πότε θα δούμε σε ψεύτικα όνειρα και παραμυθένιους κόσμους? Ξυπνήστε με νέα ιδανικά, έστω στο πλευρό του Σιμίτη, έστω στο πλευρό της Βάσος Παπανδρέου, ο Γιαννόπουλος ζει. Ο Λύκος είναι χαζός, ο Λύκος είναι χαζός. Ο δικός σου είναι χαζός, ο δικός μου είναι αγωνιστής. Ώσπου όλο το δάσος επαναστάτησε. Βαρέθηκαν να είναι τα πρόσωπα ενός παραμυθένιου κόσμου που όλα τα καλύπτει ένα ρόδινο ψέμα. Αλικάρνασος Παρθένη, όροπος κορίδαλος, ο Λεβέντης περιμένει της ελευθεριάς το φως. Ο Λεβέντης περιμένει της ελευθεριάς το φως. Αλικάρνασος Παρθένη, όροπος κορίδαλος. Εγώ πρέπει να πω στη γιαγιά μου, έχω αργήσει, είναι άρρωστη. Χαίστηκα. Θέλω τη γιαγιά μου. Ας τη γιαγιά σου κοκκινοσκουφίτσα. Δεν δεις πια στο ρόδινο ψεύτικο κόσμο των παραμυθιών. Πρέπει να γίνεις υπεύθυνος πολίτης, να κάνεις ένα παιδί που θα κάνει ένα άλλο παιδί και όλα μαζί τα παιδιά μας να αγωνιστούν για ένα καλύτερο αύριο. Βασιλόπουλο, πώς γίνεται το παιδί? Ξάπλωσα να στο δείξω. Λύκε, είσαι εδώ. Εδώ είμαι. Γιατί είναι τόσο μεγάλο το στόμα σου? Για να σε φιλήσω. Γιατί είναι τόσο μεγάλα τα χέρια σου? Για να σε χουφτώσω. Γιατί είναι τόσο φουσκωμένο το παντελόνι σου? Για να σε Έλα πάρε αγκαλιά τη δική σου, να πάρω κι εγώ τη δική μου. Έλα. Να την πετιέτα από ξάρχης, παντρεύει και δερεύει και καμακώνει το θεριό με το καμάκι του ήλιου. Να την πετιέτα από ξάρχης, παντρεύει και δερεύει και καμακώνει το θεριό με το καμάκι του ήλιου. Ώσπου γίνεται το μοιραίο. Η κοκκινοσκουφίτσα μένει έγκυος και περιμένει το παιδί του Λύκου. Εν τω μεταξύ η γιαγιά της, περιμένοντας το πιεσόμετρο, πέθανε. Κακούργα με έφαγες. Η πίεσή της έφτασε τα 29. Έτσι λοιπόν, παιδιά μου, έρχεται στον κόσμο ένα παιδί που μια καλή κοινωνία το χρησιμοποιεί για να το μεγαλώσει, να το στείλει φαντάρο, να πολεμήσει τους Τούρκους, να πληρώνει φόρους, να ψηφίζει μια δεξιά, μια Πασόκ, μια Πασόκ, μια δεξιά, μια δεξιά, μια Πασόκ. Πασόκ! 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 Όχι, διάσπαση! Και ζήσανε αυτοί καλά και εμείς χάλια, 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 χάλια. Με βασιλικό γιαρέμ και δυος μου, στόλος ο Θεός γιαρέμ τον κόσμο. Να έρθει συννεφιά γιαρέμ και μπόρα και πες
σε κακό. Για ρεμ στη χώρα. Τώρα το παιδί για ρεμ μονάχο. Μοιάζει με πουλί για ρεμ σε βράχο. Τέτοιο ξαφνικό, Χριστέ μου, να μην ξαναδώ ποτέ μου. Έχω πολύ